Λοιπόν, επίσης διάβασα πράγματα για σένα. Παρακαλώ. Και η αλήθεια είναι ότι τα λες, ρε παιδί μου, όλα. Τα έχεις, δηλαδή, πώς να σου πω. Δεν τα έχεις πει όλα. Δεν τα έχω πει όλα. Θα σου πω, πες τι λέω και θα σου πω αν το έχω πει. Θα τα έχω πει, αλλά γενικά να ξέρεις ότι προστατεύω πολύ τη ζωή μου. Την προσωπική. Ναι. Τώρα προσπαθώ να σκεφτώ γενικά. Τίποτα δεν ξέρεις. Ξέρεις τι, τα λες μετά. Ναι, γιατί το παρελθόν μετά παραγράφεται. Άμα έχουν περάσει 15 χρόνια, κάθε το έγκλημα δεν παραγράφεται το πρόβλημα. Ναι, όχι μετά από 5 χρόνια, μετά από παραπάνω, μετά από 30. Μετά από 30, όχι, εντάξει, γιατί δεν έχουμε φτάσει τόσο πολύ, έχουμε ακόμα. Να σου πω, γιατί προστατεύεις τόσο πολύ τη ζωή σου, γενικά δεν σε αρέσει να γίνεσαι θέμα, εξώφυλλο και τέτοια. Θα σου πω, καταρχάς, εμένα η τύπου αναγνωρισιμότητα μου προέκυψε σχετικά μεγάλη. Οπότε είχα συνηθίσει σε ένα τέτοιο τρόπο ζωής να μην ξέρει ο κόσμος την προσωπική μου ζωή. Από την άλλη, ενώ φαίνομαι αρκετά εξωστρεφής, δεν είμαι τόσο. Δηλαδή. Και η μάνα μου κάτι θα το μάθει μετά από καιρό. Η μάνα σου, καταρχάς, μας ενώνουν οι μανάδες μας. Γιατί? Μοδίστρες και οι δύο. Αχ, ναι, η γλυκούλα μου. Ναι. Ξέρεις τη μάσκα έχω πάρει τώρα αυτό το χρονικό διάστημα. Σου φτιάχνει μάσκες. Βέβαια. Μάσκες διπλής όψεως, ξέρεις, με κανονικά με την. Και εμένα μου έχει φτιάξει μάσκες. Εμένα μου φτιάχνει και ρούχα. Ναι. Έχεις αναφέρει ότι η ζωή σου και η σεξουαλική σου ζωή. Ναι. Συγγνώμη, έχει πολύ ωραία περιστατικά. Έχει θεωρώ. Δηλαδή, σεξ έξω από νεκροταφείο. Σεξ μπροστά σε άγαλμα. Σεξ στη. Να τα πω. Πες τα. Όχι, αν αισθάνεσαι άσχημα, σταματάω. Δεν αισθάνομαι άσχημα. Κάτσε, συγγνώμη, αυτές τις πληροφορίες δεν τις πήρα. Εσύ τις έχεις πει. Όχι, τα έχω πει εγώ. Δεν θα γυρίσω και θα σε βάλω ψεύτη. Αλλά κοίτα να δεις τώρα. Αυτά στην ουσία νομίζω όλοι μας τα έχουμε κάνει στα νιάτα μας. Και είναι ωραίο που τα έχουμε κάνει. Ωραία. Γιατί να σου πω κάτι, σκέφτεσαι τώρα στα γυρατιά. Εγώ θυμάσαι τι έκανα με το Γιωργάκη. Θυμάσαι τι έκανα με. Είναι ωραία αυτά. Να σε ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Σε ποιο άγαλμα από κάτω. Στην Σταδίου. Πώς είναι αυτό. Στη Σταδίου. Περίμενε. Στη Σταδίου, μπροστά στη Σταδίου. Στη Σταδίου. Πού είναι Σταδίου. Η παλιά Βουλή. Κολοκοτρώνεις. Έλα τώρα, πες ότι ήμασταν και μαζί. Αυτό ξέρεις. Δεν θα πω τίποτα άλλο. Ήτανε νύχτα. Ήτανε νύχτα και ήμασταν νέοι. Και δεν μας ενδιέφεραν αυτά τα πράγματα. Και ήμασταν και προ-κορονοϊού. Πολλά χρόνια προ-κορονοϊού. Εντάξει, οκ. Ήθελα να το πω χιουμοριστικά. Γιατί όλοι έχουν τις ωραίες. Άλλοι στη θάλασσα, άλλοι στα αυτοκίνητα. Αλλά τώρα η θάλασσα και το αυτοκίνητο. Εντάξει, τώρα δεν τα ανέφερα γιατί δεν είναι άξια. Λογικό, λογικά. Μπορώ να, έτσι, για να κλείσω αυτό το θέμα. Γιατί εντάξει. Θέλω να ξαναπώ ότι για να μην φανώ αγενή. Δεν είσαι ποτέ. Ότι ήταν ένα θέμα που το έχει ανοίξει εσύ, το έχει μιλήσει δημοσίω για αυτό. Σε εκπομπές, σε κάτι στον Ουγγαρέζο, σε κάτι σάχλες τέτοιες τα έχω πει. Μπράβο. Και μετά τις πήραμε εμείς και το κάναμε θέμα. Κατάλαβες. Θέλω να πεις ποια. Ποιο θεωρείς το ωραιότερο σημείο για μια ωραία αγκαλιά και για έρωτα μετά από αυτές τις εμπειρίες που είχες. Μετά από το κρεβατάκι σου, αγάπη μου. Το ξέρω. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Μπράβο. Είναι αυτό που θέλει. Μονάει κοινέ. Αυτό. Στα γάλματα πιάνεσαι τώρα. Καλώς ήρθατε στα γεράματα, κυρίε και κύριοι. Είχε ποτέ εραστή στη ζωή σου. Εραστή. Ναι. Ποτέ. Μετά το γάμο θα τα κάνω όλα. Έμαθες ποτέ ότι σε απάτησαν. Βέβαια. Ναι. Και πώς αντέδρασες. Αντέδρασα. Άσχημα. Αντέδρασα πολύ, κατηνίστηκα σε λάθος στιγμή. Πήρες τηλέφωνο την κοπέλα. Όχι. Την πέτυχα σε μια κοινωνική εκδήλωση. Και. Την πέτυχα στην κηδεία του ανθρώπου αυτού. Συγγνώμη, δεν τα ξέρω. Δεν ήθελα να το κάνω το σοβαρίσουμε. Ναι, εντάξει, τώρα έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια. Ούτως ή άλλως. Μα ό,τι πούμε τώρα έχει περάσει πολλά χρόνια. Είναι φοβερό αυτό. Δεν θα ξαναρωτήσω τίποτα. Όλη η ζωή είναι πριν. Τώρα δεν κάνεις τίποτα. Που λίγο σου πάγωσε το αίμα, γιατί είπες θα ξεκινήσω κάτι χιουμοριστικό την Κατίνα. Και σου είπα τώρα ότι αυτός ο άνθρωπος που με είχε απατήσει. Έφυγε από τη ζωή. Όχι, κοίταξε να δεις. Όλα είναι μέσα στη ζωή. Ωραία, και συναντάς. Ο πρώτος μου μεγάλος έρωτας. Αν επιτρέπετε, πότε έμαθες ότι σε απάτησε με τη συγκεκριμένη κυρία. Το έμαθα από τον ίδιο μετά από χρόνια. Μάλιστα. Όταν ήταν εν ζωή, προφανώς. Ναι. Λοιπόν, και τη συναντά στην κυρία. Τη συναντάω στην κυρία και έρχεται και μου δίνει συλληπιτήρια του τύπου. Ξέρω ότι ο Τάδε ήταν πολύ μεγάλο έρωτα. Πόσο λυπάμαι και τη λέω: άκουσε με κουκλίτσα μου, επειδή ξέρω ότι είχε γίνει αυτό και αυτό, μη μου μιλά καν. Ήμουνα νέα τότε. Γι' αυτό. Τι το πες. Βέβαια. Τώρα δεν νομίζω ότι θα το έλεγα. Αλλά τότε ήμουνα νέα μωρέ και όταν είσαι νέο, είσαι παράφορο. Και δεν σκέφτεσαι κιόλα. Πόσα πράγματα που. Α πούμε, πες μου ένα πράγμα που δεν θα έκανε τώρα ενώ έκανε παλιότερα και το έχει μετανιώσει. Μετανιώνω συνέχεια. Μετανιώνεις, ε? Συνέχεια. Και πριν από 5 χρόνια έχω μετανιώσει. Σε θέμα ερωτικό δηλαδή. Χειρισμού συνέχεια. Μάλιστα. Συνέχεια, Γρηγόρη. Δεν είμαι γενικά από τους ανθρώπους, βρε παιδί μου, που θα πω ότι όχι καλά τα έκανα. Τα κάνω συνέχεια. Η λέξη από σίγμα κάπα περνάει. Σκατά. Ναι. Περνάει. Νομίζω στα ερωτικά μου τα κάνω συνέχεια σκατά. Τα τελευταία χρόνια έχω λιγάκι διορθωθεί. Τα τελευταία χρόνια αισθάνομαι ότι τα κάνω καλά. Μπορεί να μην βγαίνουν κάποιες ιστορίες, αλλά δεν έχω εγώ μερίδιο ευθύνης. Πιο πριν τα έκανα συνέχεια σκατά. Τόση ώρα.